Το όνομά μου είναι Κλάουδια. Μεγάλωσα σε μια απλή οικογένεια, σε ένα σπίτι όπου η σκληρή δουλειά ήταν η κύρια γλώσσα. Ο πατέρας μου, ένας άνδρας με κάλους στα χέρια και σταθερή φωνή, αλλά μάτια γεμάτα στοργή, ήταν η φιγούρα που διαμόρφωσε περισσότερο αυτό που έγινα. Μου δίδαξε ότι η αγάπη εκδηλώνεται μέσα από μικρές πράξεις. Ένα γεύμα που ετοιμάζεται τα χαράματα. Μια αγκαλιά πριν το σχολείο, μια υπόσχεση που τηρείται χωρίς φασαρία. Τον έχασα ενώ ήμουν ακόμα πολύ νέα για να δεχτώ ότι οι άνθρωποι που αγαπάμε μπορούν να φύγουν πριν από τον χρόνο που θεωρούμε δίκαιο. Αλλά ο πόνος της νοσταλγίας δεν έσβησε ποτέ τη σαφήνεια του τι σήμαινε για μένα. Τον κράτησα βαθιά μέσα μου, σαν να φυλάς ένα γράμμα που δεν έχεις το θάρρος να ξαναδιαβάσεις. Η ζωή προχώρησε, όπως πάντα προχωράει. Παντρεύτηκα, δημιούργησα μια ρουτίνα και ανακάλυψα ότι η μητρότητα ήταν το μέρος όπου με αναγνώριζα περισσότερο. Η πρώτη μου εγκυμοσύνη ήταν ήρεμη, η δεύτερη επίσης. Έμαθα να εμπιστεύομαι το σώμα μου, τις νοσοκόμες, τις προγεννητικές εξετάσεις. Δεν ήταν αφέλεια, ήταν συσσωρευμένη εμπειρία. Ήξερα τι να περιμένω. Όταν έμεινα έγκυος για τρίτη φορά, μπήκα στην εγκυμοσύνη με τη γαλήνη εκείνου που ήδη γνωρίζει τον δρόμο. Νέα, υγιής, χωρίς ιστορικό που να δικαιολογεί ανησυχία. Οι εξετάσεις έδειχναν φυσιολογικά αποτελέσματα. Το μωρό κινείτο. Η κοιλιά μεγάλωνε με το σωστό ρυθμό. Υπήρχε μια ροή εκείνων των μηνών, επισκέψεις, υπερηχογραφήματα, ψιθυριστές συζητήσεις με την κοιλιά πριν τον ύπνο. Επέλεξα να μην μάθω το φύλο. Ήθελα αυτή την έκπληξη για την ημέρα του τοκετού. Υπήρχε κάτι όμορφο στο να μην ξέρεις, στο να αφήνεις τη ζωή να κρατά ένα μυστικό για σένα. Έμεναν μόνο λίγες μέρες μέχρι την προβλεπόμενη ημερομηνία. Είχα ήδη στήσει την κούνια, πλύνει τα ρουχαλάκια, οργανώσει τη βαλίτσα για το μεευτήριο. Τα άλλα μου παιδιά περπατούσαν στο σπίτι, αγγίζοντας την κοιλιά και κάνοντας παιδικές υποσχέσεις στον αδελφό ή την αδελφή που επρόκειτο να έρθει. Ήταν μια συνηθισμένη αναμονή γεμάτη μικρές χαρές. Και τότε, μια πρωινή ώρα όπως όλες οι άλλες, ένιωσα κάτι. Δεν ήταν πόνος. Δεν ήταν κάτι που ήξερα να ονομάσω. Ήταν απλώς μια εσωτερική φωνή, εκείνος ο τύπος προειδοποίησης που το σώμα δίνει όταν το μυαλό δεν έχει καταλάβει ακόμα τίποτα. Μια σιωπηλή επιμονή, σαν χέρι στον ώμο. Αποφάσισα να πάω στο νοσοκομείο για μια ρουτίνα εξέταση, μόνο για να είμαι σίγουρη, μόνο για να ηρεμήσω. Δεν φανταζόμουν ότι εκείνο το πρωί θα ήταν το πρωί που η ζωή μου θα χωριζόταν στα δύο, το πριν και το μετά. Έμεναν μόνο λίγες μέρες μέχρι την προβλεπόμενη ημερομηνία τοκετού και είχα ήδη 2 φυσιολογικές εγκυμοσύνες, οπότε δεν ανησυχούσα. Όταν έφτασα στο νοσοκομείο, σε 7 ή 8 λεπτά είχαν ήδη αρχίσει να με εξυπηρετούν. Έκαναν την εγγραφή μου και μου έδωσαν μια ρόμπα για να ντυθώ. Καθώς άλλαζα, παρατήρησα μερικές σταγόνες αίμα στο πάτωμα, κάτι που δεν είχε συμβεί ποτέ στις προηγούμενες εγκυμοσύνες μου. Κάλεσα την νοσοκόμα και προσπάθησε να με καθησυχάσει. «Α, συνέχισε να ντύνεσαι. Είναι όλα καλά, είναι φυσιολογικό». Αλλά λίγα λεπτά αργότερα, το αίμα άρχισε να ρέει με ανησυχητικό ρυθμό. Με μετέφεραν γρήγορα σε ένα εξεταστικό δωμάτιο. Η κατάσταση απαιτούσε άμεση δράση. Έφεραν ένα καροτσάκι για χειρουργείο, με νηστέρια και άλλα εργαλεία και οι επαγγελματίες άρχισαν να μιλούν μεταξύ τους για την περίπτωσή μου, χωρίς να με συμπεριλαμβάνουν στη συζήτηση, κάτι που δεν τους κατηγορούσα καθόλου, δεδομένης της σοβαρότητας της στιγμής. Η κατάσταση έγινε κρίσιμη πολύ γρήγορα. Η ομάδα μάχονταν για να σώσουν τη ζωή μου. Όταν ο γιατρός σήκωσε το νηστέρι και το φως χτύπησε στο μέταλλο, κάτι έσπασε μέσα μου. Δεν ήταν φόβος για το εργαλείο. Ήταν η σιωπηλή αναγνώριση ότι εκείνη η στιγμή ήταν μεγαλύτερη από ό,τι μπορούσα να συγκρατήσω. Όλη μου η σκέψη συμπυκνώθηκε σε μια μοναδική φράση, επαναλαμβανόμενη σαν μάντρα, σαν προσευχή χωρίς σχηματισμένες λέξεις. «Σώστε το μωρό μου». Δεν σκεφτόμουν τον εαυτό μου. Δεν σκεφτόμουν τον πόνο. Μόνο εκείνο το παιδί που ακόμα δεν είχα δει το πρόσωπό του. Η ομάδα εργαζόταν με μια επίγουσα ένταση που ποτέ δεν είχα ξαναζήσει. Φωνές αλληλοκαλυπτόμενες, εργαλεία που περνούσαν από χέρι σε χέρι, κάποιος να μετρά δυνατά κάτι που δεν μπορούσα πλέον να παρακολουθήσω. Η όρασή μου άρχισε να υποχωρεί. Τα όρια του δωματίου έχασαν την ευκρίνεια τους. Οι τοίχοι φαινόταν να αναπνέουν,
να γέρνουν προς το μέρος μου, σαν να διαλύεται ο ίδιος ο χώρος. Όλα γύρω μου απέκτησαν υφή νερού, ρευστά, ασταθή, χωρίς σταθερό περίγραμμα. Και εγώ, ακίνητη εκεί στο φορείο, μπορούσα να κουνήσω μόνο το κεφάλι μου. Τότε άκουσα κάποιον να λέει ότι πεθαίνω. Περίμενα αυτή η λέξη να με παραλύσει από τρόμο. Αλλά αυτό που συνέβη ήταν διαφορετικό. Για ένα κλάσμα του δευτερολέπτου, το μυαλό μου πέρασε από όλα όσα θα άφηνα πίσω. Τα μικρά μου παιδιά, τη μυρωδιά τους, το βάρος των κοιμισμένων τους σωμάτων στην αγκαλιά μου. Η ιδέα ότι θα μπορούσαν να μεγαλώσουν χωρίς εμένα ήταν αφόρητη. Αλλά υπήρχε κάτι άλλο, αναμεμειγμένο με τον πόνο αυτής της σκέψης. Μία ανάμνηση. Ένας άνθρωπος. Αν πεθαίνω, ίσως ξαναδώ τον πατέρα μου. Πέρασαν 15 χρόνια. 15 χρόνια από τότε που είχα ακούσει τη φωνή του, νιώσει την παρουσία του. Και εκεί, σε εκείνη την αδύνατη στιγμή, η νοσταλγία μετατράπηκε σε κάτι που μόνο μπορώ να αποκαλέσω προσμονή. Δεν ήταν χαρά του θανάτου. Ήταν η παράξενη και ανεξήγητη ελπίδα ενός ξανασυναντήματος που είχα σταματήσει να πιστεύω ότι ήταν δυνατό. Και τότε το σώμα μου έφυγε. Ήταν σαν ένα αόρατο σχοινί να έσπασε ξαφνικά και απλά βγήκα. Είδα τον εαυτό μου από έξω. Εκεί ήταν το σώμα πάνω στο φορείο, ακίνητο, περιτριγυρισμένο από την ιατρική ομάδα, σε ένα σκηνικό που έμοιαζε με τα ίχνη μιας χαμένης μάχης. Υπήρχε αίμα. Υπήρχαν εργαλεία. Υπήρχε ένα παιδί που δεν κινούνταν. Μόλις μπορούσα να αντέξω τη φρικτή εικόνα. Δεν αναγνώριζα τον εαυτό μου σε εκείνο το σώμα. Φαινόταν μακρινό, σαν κάτι που είχα κατοικήσει πριν πολλά χρόνια. Αλλά τότε άρχισα να ακούω. Μια μελωδία. Ήταν περισσότερο σαν συχνότητα, μια δόνηση που υπήρχε στα όρια του τι μπορεί να φτάσει το ανθρώπινο αυτί. Και με καλούσε. Όχι με λέξεις, με παρουσία. Άρχισα να κινούμαι προς αυτήν. Ήταν καθαρό ένστικτο, σαν την αναπνοή. Το να αιωρούμε δεν φαινόταν περίεργο. Φαινόταν το πιο φυσικό πράγμα που είχα κάνει σε όλη μου τη ζωή. Διέσχισα τείχους χωρίς να αντιληφθώ τη μετάβαση, χωρίς να νιώσω αντίσταση, σαν η στερεή ύλη να ήταν μόνο μία υπόδειξη που δεν ήμουν πλέον υποχρεωμένη να ακολουθήσω. Και τότε έφτασα. Εδώ είναι που οι λέξεις αρχίζουν να αποτυγχάνουν. Όχι επειδή η εμπειρία ήταν ασαφής. Αντίθετα, ήταν το πιο καθαρό πράγμα που είχα ζήσει. Οι λέξεις αποτυγχάνουν επειδή δημιουργήθηκαν για να περιγράψουν αυτόν τον κόσμο. Και αυτό που βρήκα ήταν πέρα από αυτόν. Ήταν σκοτάδι. Αλλά όχι το σκοτάδι που γνωρίζουμε. Όχι η απουσία φωτός. Όχι το κενό που νιώθουμε όταν κλείνουμε τα μάτια σε ένα δωμάτιο χωρίς παράθυρα. Ήταν πλήρες σκοτάδι, γεμάτο παρουσία, ζωντανό με νόημα. Ένας χώρος που υπήρχε σε απόλυτη τελειότητα, χωρίς όρια, χωρίς οροφή, χωρίς έδαφος. Και αυτό το σκοτάδι με γνώριζε. Υπήρχε μια συνείδηση εκεί, απέραντη, πλήρως επικεντρωμένη σε μένα. Ήταν κάτι που μόνο μπορώ να περιγράψω ως αγάπη, αλλά μια αγάπη τόσο διαφορετική από ό,τι ζούμε εδώ. Ήταν η αγάπη χωρίς καμία προϋπόθεση, χωρίς ιστορία, χωρίς κρίση, χωρίς την ανάγκη να έχω κάνει κάτι για να την αξίζω. Ήταν η αγάπη που υπήρχε πριν από όλα. Η αγάπη που υπήρχε πριν αποκτήσω όνομα, πριν αποκτήσω σώμα, πριν από κάθε επιλογή που είχα κάνει στη ζωή. Εκεί ήμουνα γνωστή, ολοκληρωτικά. Δεν υπήρχε τίποτα να αποδείξω. Δεν υπήρχε τίποτα να διορθώσω. Ήταν σαν να με αγκάλιαζε κάτι που πάντα ήξερε τα πάντα για μένα και ποτέ δεν με είχε σταματήσει να με αγαπάει γι' αυτό. Ένιωθα ολοκληρωμένη. Ολοκληρωμένη με έναν τρόπο που υποδηλώνει ότι όλα όσα ζούμε σε αυτόν τον κόσμο είναι με κάποιο τρόπο μία ημιτελής εκδοχή κάτι πολύ μεγαλύτερου. Σαν όλη η ζωή να ήταν ένα προσχέδιο και εκεί ήταν τελικά το πρωτότυπο. Δεν υπήρχε πόνος, δεν υπήρχε βάρος, δεν υπήρχε η κόπωση που συσσωρεύεται από χρόνια εγκυμοσύνων, από νύχτες χωρίς ύπνο, από καθημερινές ανησυχίες. Ούτε καν η μνήμη του τι σημαίνει να κουβαλάς ένα σώμα. Απλά υπήρχα. Και το να υπάρχω εκεί ήταν αρκετό με έναν τρόπο που ποτέ πριν δεν είχε υπάρξει αρκετός. Σκέφτηκα τα παιδιά μου, αλλά ακόμα και αυτή η σκέψη έφτασε μεταμορφωμένη. Δεν υπήρχε η αγωνία που θα περίμενα να νιώσω. Ήταν σαν από εκείνο το μέρος να μπορούσα να δω τη ζωή τους με μια καθαρότητα που δεν υπάρχει από αυτή την πλευρά. Σαν να ήξερα με έναν βαθύ και ανεξήγητο τρόπο ότι θα ήταν καλά. Ότι υπήρχε μία φροντίδα μεγαλύτερη από τη δική μου που λειτουργούσε σε αυτόν τον κόσμο που είχα αφήσει πίσω.
Ο χρόνος είναι ένα εργαλείο αυτού του κόσμου και εγώ βρισκόμουν σε ένα μέρος όπου αυτό το εργαλείο δεν ήταν απαραίτητο. Κάποιοι άνθρωποι με ρώτησαν αργότερα αν είδα τον πατέρα μου. Αν είδα κήπους, φως ή οικία πρόσωπα να με περιμένουν από την άλλη πλευρά. Η απάντηση είναι όχι. Και για πολύ καιρό δεν ήξερα τι να κάνω με αυτό το όχι. Αν με υποτιμούσε, αν σήμαινε ότι η εμπειρία μου ήταν λιγότερο έγκυρη. Αλλά με τον καιρό κατάλαβα ότι αυτό που έλαβα ήταν κάτι ακόμα πιο θεμελιώδες από μια επανένωση. Έλαβα τη βεβαιότητα ότι η αγάπη δεν εξαρτάται από μορφή. Ότι υπάρχει πριν από τα πρόσωπα που τη φέρουν. Ο πατέρας μου ήταν εκεί, όχι ως εικόνα, όχι ως φωνή, αλλά ως μέρος εκείνης της απεραντοσύνης που με αγκάλιαζε. Δεν ήθελα να επιστρέψω. Δεν ήταν παραίτηση. Δεν ήταν εγκατάλειψη των παιδιών μου. Ήταν απλώς η αδύνατη δυσκολία να αντικαταστήσω την τελειότητα με την προσπάθεια. Να επιλέξω το βάρος του σώματος αφού γνώρισα τι σημαίνει να υπάρχω χωρίς αυτό. Προσπαθούσα από κάπου μέσα σε εκείνη την κατάσταση να βρω έναν τρόπο να μείνω. Να κάνω τη φωνή που άρχιζε να με καλεί να σταματήσει απλώς. Αλλά η φωνή δεν σταμάτησε. Η φωνή ήρθε από μακριά. Επαναλάμβανε με επίγουσα, με εκείνη την ιδιαίτερη επιμονή κάποιου που καλεί κάποιον που δεν απαντάει. Προσπάθησα να την αγνοήσω. Δεν ήταν σκληρότητα. Ήταν ότι εκείνη η φωνή ανήκε σε έναν κόσμο που εκείνη τη στιγμή φαινόταν τόσο μακρινός όσο μια προηγούμενη ζωή. Αλλά η φωνή είχε κατεύθυνση. Και είχε περιεχόμενο. Κλάουντια. Το μωρό σου ζει. Πρέπει να επιστρέψεις. Πρέπει να φροντίσεις αυτό το κοριτσάκι. Κοριτσάκι. Είχα δει ένα ακίνητο μωρό εκείνη την αίθουσα. Είχα δει ολόκληρη τη σκηνή. Γιατρούς σκυμμένους. Τη σιωπή εκεί όπου θα έπρεπε να υπάρχει κλάμα. Και γι' αυτό η φωνή με μπέρδευε. Μέρος μου αντιστεκόταν, σκεπτόμενη ότι ίσως ήταν μια ψευδαίσθηση, μια ευγενική παγίδα που δημιουργήθηκε για να με βγάλει από εκείνο το μέρος. Δεν ήθελα να εξαπατηθώ πίσω σε έναν κόσμο πόνου λόγω μιας ψεύτικης υπόσχεσης. «Είναι ζωντανή», επανέλαβε η φωνή. «Επιστρέψε». Και τότε κάτι μέσα μου υπέκυψε. Η μητρότητα δεν είχε μείνει έξω από εκείνο τον χώρο. Ήταν μαζί μου, άθικτη, περιμένοντας. Καθώς προσπαθούσα να διατυπώσω μία απάντηση, ενώ έψαχνα λέξεις που ανήκαν σε εκείνον τον άλλο κόσμο για να πω «όχι, θέλω να μείνω», το σώμα μου με απέτησε. Ήταν απότομο, σαν να ξυπνάς από ένα όνειρο στο πιο όμορφο σημείο του. Ξαφνικά υπήρχε βάρος, υπήρχε πόνος και υπήρχε κάπου κοντά ένα κλάμα. Λεπτό, επίμονο, ζωντανό. Δεν μπόρεσα να το δω εκείνη τη στιγμή. Το σώμα μου κατέρεε και η ιατρική ομάδα εργαζόταν με την ένταση κάποιου που ξέρει ότι κάθε δευτερόλεπτο μετράει. Αλλά είχα ακούσει. Και το να ακούσω ήταν αρκετό για να με αγκυροβολήσει πίσω σε εκείνη την αίθουσα, σε εκείνο το σώμα, σε εκείνη τη ζωή που είχα αφήσει για λίγες στιγμές. Το κοριτσάκι ήταν ζωντανό. Αυτό που ακολούθησε ήταν ώρες που μπορώ να ανακαλέσω μόνο σε θραύσματα. Η συνείδηση επέστρεφε και υποχωρούσε σαν παλήρια. Υπήρχαν στιγμές διάβγειας που ακολουθούσαν το σκοτάδι. Ήταν μόνο το σκοτάδι του εξαντλημένου σώματος, του αίματος που έλειπε, του οργανισμού που προσπαθούσε να ξαναοργανωθεί μετά από μια απώλεια που έφτανε στα όρια του ανεπανόρθωτου. Οι μεταγγίσεις αίματος γίνονταν κάθε 2 ώρες. Εκείνο το βράδυ, οι γιατροί έκαναν κάτι που μπορώ να ονομάσω μόνο τεχνικό θαύμα. Τον τύπο που συμβαίνει όταν οι άνθρωποι αρνούνται να δεχτούν την ήττα και χρησιμοποιούν κάθε εργαλείο που έχουν για να φέρουν κάποιον πίσω. Δεν τα παράτησαν. Και εγώ, χωρίς να το ξέρω, είχα επιστρέψει για να τους συναντήσω στη μέση της διαδρομής. Ξύπνησα σε ένα δωμάτιο νοσοκομείου με εκείνη τη χαρακτηριστική αποπροσανατολισμένη αίσθηση αυτού που δεν ξέρει πόσες ώρες ή μέρες έχουν περάσει. Το φως ήταν διαφορετικό. Μικρό, τυλιγμένο, με εκείνη την κλειστή έκφραση των νεογέννητων που δεν έχουν ακόμη μάθει ότι ο κόσμος απαιτεί να δείχνουμε τι αισθανόμαστε. Το κοριτσάκι μου, που είχε φτάσει στον κόσμο μια πρωινή ώρα χάους και αίματος, που είχε παραμείνει ακίνητο αρκετό χρόνο ώστε να με κάνει να πιστέψω ότι το είχα χάσει πριν προλάβω να το γνωρίσω. Το κράτησα κοντά στο στήθος, με τα χέρια μου ακόμα αδύναμα, ακόμα διαπερασμένα από γραμμές ορού, και έκλαψα, η ανακούφιση αναμεμειγμένη με την ευγνωμοσύνη και την κατάπληξη μπροστά στη ζωή που επιμένει να συνεχίζεται ακόμα και όταν όλα δείχνουν ότι δεν θα έπρεπε. Ήταν τέλεια. Η ανάρρωση ήταν μακρά.
Το σώμα που είχε φτάσει τόσο κοντά στο όριο δεν επιστρέφει στο φυσιολογικό σε μέρες. Επιστρέφει σε εβδομάδες, μερικές φορές σε μήνες, σε μια αργή διαδικασία επαναδιαπραγμάτευσης με την ίδια την ύπαρξη. Υπήρχε πόνος. Υπήρχε αδυναμία. Υπήρχαν στιγμές που το να σηκωθώ από το κρεβάτι φαινόταν δυσανάλογη προσπάθεια. Αλλά υπήρχε και κάτι άλλο. Μια διαφορετική ησυχία είχε εγκατασταθεί μέσα μου. Δεν ήταν ειρήνη με την παθητική έννοια. Ήταν πιο πολύ σαν διάβγεια. Λίγες μέρες αφότου επανέκτησα πλήρη συνείδηση, εμφανίστηκε ένας ερευνητής στο δωμάτιό μου. Κάθισε με ένα τετράδιο και ένα συγκρατημένο βλέμμα, αυτού του τύπου που προσπαθεί να μην αποκαλύψει υπερβολική προσμονή πριν ακούσει τι ήρθε να αναζητήσει. Μου εξήγησε, προσεκτικά, ότι είχα εντοπιστεί ως υποψήφια για μια μελέτη σχετικά με εμπειρίες κοντά στο θάνατο. Ο λόγος, είπε, ήταν ασυνήθιστος. Καθ' όλη τη διάρκεια της εγκυμοσύνης δεν είχα πάρει καμία φαρμακευτική αγωγή, ούτε ασπιρίνη, ούτε οποιοδήποτε συμπλήρωμα πέρα από αυτά που είχαν συνταγογραφηθεί, ούτε καφεΐνη. Ο οργανισμός μου ήταν από βιοχημική άποψη εντελώς καθαρός. Αυτό έκανε την αφήγησή μου ιδιαίτερα πολύτιμη για την έρευνα, γιατί αποκλείει μία από τις πιο συχνά χρησιμοποιούμενες εξηγήσεις για την απαξίωση αυτών των εμπειριών. Ότι θα ήταν αποτέλεσμα ουσιών σε εγκέφαλο που κατέρεε. Δεν υπήρχε φάρμακο. Δεν υπήρχε ψυχοτρόπος ουσία. Υπήρχε μόνο εγώ, εκείνο το δωμάτιο και ό,τι συνέβη από την άλλη πλευρά. Απάντησα στις ερωτήσεις του προσεκτικά, προσπαθώντας να βρω λέξεις. Μίλησα για το σκοτάδι, όχι το κενό, αλλά την παρουσία. Για την αγάπη χωρίς μορφή. Για την αίσθηση ότι είσαι απόλυτα γνωστή και απολύτως αποδεκτή. Είδα στα μάτια του εκείνον το συνδυασμό επιστημονικού θαυμασμού με κάτι πιο προσωπικό, πιο ανθρώπινο, που οι άνθρωποι δεν μπορούν να κρύψουν όταν ακούν ορισμένα πράγματα. Αλλά υπήρχαν ερωτήσεις που δεν απάντησα πλήρως. Όχι από ανηλικρίνεια, για προστασία. Εκείνη η εμπειρία ήταν δική μου με έναν τρόπο που λίγα πράγματα στη ζωή είναι πραγματικά δικά μας. Και ακόμα μάθαινα να τη φέρω χωρίς να αφήσω το βλέμμα των άλλων να την παραμορφώσει. Πήγες προς το φως. Είδες το φως. Όχι. Είδες κάποιον που γνώριζες. Όχι. Όχι με τον τρόπο που περίμεναν. Ήσουν στο σκοτάδι. Δεν ήταν τρομακτικό. Χαμογελούσα σε αυτές τις ερωτήσεις. Επειδή συνειδητοποιούσα μέσα σε αυτές πόσο περιμένουν οι άνθρωποι μια εμπειρία κοντά στο θάνατο να μοιάζει με όσα έχουν περιγραφεί πριν. Κήποι, τούνελ, φωτεινά πρόσωπα, συγγενείς που απλώνουν το χέρι. Και η δική μου δεν ήταν έτσι. Αν ήταν εφεύρεση, θα είχα εφεύρει κάτι πιο αναγνωρίσιμο. Θα είχα βάλει τον πατέρα μου εκεί, με το πρόσωπο που κρατούσα στη μνήμη μου. Θα είχα φανταστεί φως, γιατί αυτό περιμένουν. Το γεγονός ότι δεν υπήρχε τίποτα από όλα αυτά, ότι υπήρχε μόνο εκείνη η αχανής, σιωπηλή και αγαπητική παρουσία που απέρριπτε κάθε μορφή, ήταν για μένα η πιο ειλικρινής απόδειξη ότι αυτό ήταν πραγματικό. Πραγματικό όπως το κλάμα της κόρης μου εκείνο το πρωί. Η μεταμόρφωση δεν ήταν δραματική. Δεν ξύπνησα την επόμενη μέρα με μια σαφή αποστολή. Δεν άρχισα να κάνω λόγους, δεν έγινα ξαφνικά κάποιος άλλος. Ήταν πιο λεπτή από αυτό. Ήταν μια αλλαγή συχνότητας. Η νοσταλγία για τον πατέρα μου άλλαξε φύση. Δεν εξαφανίστηκε. Η νοσταλγία για όσους αγαπάμε δεν εξαφανίζεται ποτέ εντελώς και δεν θα έπρεπε. Αλλά έχασε το βάρος της οριστικής απώλειας. Επειδή είχα βρεθεί στην άλλη πλευρά και αυτό που βρήκα εκεί δεν ήταν απουσία. Ήταν μια παρουσία τόσο απέραντη που περιείχε τα πάντα, συμπεριλαμβανομένου και αυτού, συμπεριλαμβανομένης της αγάπης που είχαμε μοιραστεί, συμπεριλαμβανομένης κάθε ανάμνησης που κρατούσα για εκείνον σαν να ήταν ένα εύθραυστο αντικείμενο που έπρεπε να προστατεύσω. Ήταν καλά. Δεν ξέρω να εξηγήσω πώς το ξέρω, αλλά το ξέρω. Για χρόνια κράτησα αυτή την εμπειρία ως κάτι ιδιωτικό. Υπήρχε μια ευθραυστότητα σε αυτό, όχι στην ίδια την εμπειρία που ήταν απόλυτα σταθερή μέσα μου, αλλά στον τρόπο που οι λέξεις την άγγιζαν όταν προσπαθούσα να την περιγράψω. Οι ερωτήσεις που έκαναν οι άνθρωποι, είδες το φως, είδες κάποιον, γιατί σκοτάδι και όχι φως, αποκάλυπταν πόσο περιμένουμε η άλλη πλευρά να μοιάζει με ό,τι ήδη φανταζόμαστε για αυτήν. Και όταν η εμπειρία δεν επιβεβαιώνει την προσδοκία, υπάρχει πάντα ο κίνδυνος να αμφισβητήσουν. Όχι την ειλικρίνειά σου, αλλά την ερμηνεία σου. Γι' αυτό έμεινα σιωπηλή για μεγάλο χρονικό διάστημα. Αλλά η σιωπή έχει όριο.
Συνειδητοποίησα ότι είχα ιστορίες μέσα μου που έπρεπε να βγουν. Επειδή η κοινή χρήση όσων ζούμε είναι ένας από τους παλαιότερους και πιο ειλικρινείς τρόπους να πεις στον άλλο «Δεν είσαι μόνος σε αυτήν τη σύγχυση του να είσαι άνθρωπος». Το μήνυμά μου είναι απλό. Αν βλέπαμε ο ένας τον άλλον ως ψυχές, θα καταλαβαίναμε το μεγαλείο που είμαστε, αντιμετωπίζοντας αυτό το δύσκολο ταξίδι. Η ζωή στη γη είναι προκλητική. Φοράμε ρούχα που μας επιβάλλουν δυσκολίες, πείνα, κακοποίηση, περιορισμούς και καθημερινές προκλήσεις. Παρόλα αυτά, είμαστε όλοι όμορφες και υπέροχες ψυχές, με σκοπό και αποστολή. Ας προσπαθήσουμε λοιπόν να είμαστε πιο ευγενικοί μεταξύ μας. Να είσαι καλός. Σας ευχαριστώ πολύ που ακούσατε την ιστορία μου. Ήταν χαρά να τη μοιραστώ.